Να συναντήσουμε, βρίσκεται στη Ρουμανία, γι' αυτό και τα τεχνικά προβλήματα, τον κύριο Βασίλη Τσελέντη, ομότιμο καθηγητή, όπως σας είπα και πριν, του θαλάσσιου περιβάλλοντος στο Τμήμα Ναυτιλιακών Σπουδών του Πανεπιστημίου Πειραιά. Καλησπέρα σας, κύριε Τσελέντη. Καλησπέρα σας, κύριε Χαρίτο. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ. Εμείς που είστε μαζί μας, έστω και εξ αποστάσεως. Λοιπόν, πάμε να σας ακούσουμε. Εσείς ακολουθήσατε μια συγκεκριμένη τεχνική, μια μέθοδο για να έχουμε τα αποτελέσματα αυτά τα οποία περιγράψαμε λίγο νωρίτερα. Δεν έχουμε περιγράψει πολλά πράγματα. Από εσάς περιμένουμε να ακούσουμε ποια ήταν τα ευρήματα. Παρακαλώ. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, πράγματι σε συνεργασία και με την Ορθολογική και με τους άλλους Ευρωπαίους εταίρους αποφασίσαμε να βάλουμε δικές μας συσκευές μέτρησης, ειδικά για τα οξύδια του αζότου. Φαντάζομαι ότι είπατε. Κινητοποιηθήκαμε να βάλουμε σε 10 σημεία διπλές μάλιστα μετρήσεις, δηλαδή 2 για να είμαστε σίγουροι, και μάλιστα τα βάλαμε και κοντά στον έναν σταθμό που υπάρχει, που είναι του δικτύου, του εθνικού δικτύου, για να ελέγξουμε κιόλας κατά πόσον μετράμε τα ίδια πράγματα, και ζητήσαμε και τα αποτελέσματα τα δικά τους. Με αυτή την έννοια λοιπόν εμείς ουσιαστικά μετρήσαμε για 1 μήνα και συνεχίζουμε να μετράμε κιόλας για τα επόμενα. Καταλαβαίνετε ότι αυτός ο τρόπος δεν έχει την ευαισθησία των μηχανημάτων που έχει το εθνικό δίκτυο να μετράνε ωριαία κτλ. Βγάζουμε ένα μέσο όρο για 1 μήνα. Και αυτό προσπαθούμε να συγκρίνουμε, γιατί βέβαια το κόστος είναι πάρα πολύ μεγάλο σε όλα αυτά. Μάλιστα. Πάμε στο διατάφτα, πάμε στα ευρήματα. Ναι. Τα ευρήματα λοιπόν, καταρχάς αποδεικνύουμε ότι τα διπλά μας δείγματα είναι παρόμοια, άρα δεν μετράμε λάθος. Επίσης παρόμοιες είναι και οι μετρήσεις σε σχέση με το σταθμό τον εθνικό. Είναι λίγο μικρότερες οι μετρήσεις αυτών, αλλά δεν είναι πάρα πολύ μακριά, έτσι ώστε να έχουμε προβλήματα μεθοδολογικά. Εμείς μετρήσαμε λοιπόν σε 3 σημεία, τα 3 βασικά σημεία που είναι γύρω από το λιμάνι, αν θέλετε, γιατί μετρήσαμε και 0, δηλαδή σε χώρους που δεν έχουμε καμία ρύπανση, στο όρο Εγάλεο, ναι. Και πράγματι βρήκαμε τιμές, οι οποίες είναι γύρω στο 90-95 μικρογραμμάρια ανά κυβικό μέτρο, όταν το όριο, αν θέλετε, που προβλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι 40 μικρογραμμάρια, τα όρια που ισχύουν τώρα, γιατί άρα υπερδιπλάσιο του κανονικού, έτσι. Ακριβώς, ναι. Και το μεγάλο μας θέμα, αυτό που μας απασχολεί ιδιαίτερα, και φαντάζομαι ότι ο Βασίλης θα το είπε πριν, είναι ότι ήδη η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ήδη μικραίνουν, λιγοστεύουν τα όρια αυτά. Δηλαδή από 40 σε λίγο μιλάμε για 20 σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι, και 10. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ήδη εμείς, που είμαστε τόσο ψηλά, πώς θα φτάσουμε να είμαστε ήδη πάνω από τα όρια. Ένα ερώτημα που γεννάτε ακούγοντάς σας είναι το εξής. Μιλήσατε για νούμερα, μιλήσατε για ευρήματα. Για αυτόν που το αναπνέει αυτό, τι σημαίνει? Ακριβώς. Εδώ έχουμε επίσης τρομερά θέματα σε σχέση με την υγεία, και απορούμε πραγματικά πώς οι αρμόδιοι, είπε ο Βασίλης πριν, ότι μάλλον, πώς το είπαμε ακριβώς, μάλλον οι αρμόδιες αρχές δεν ανταποκρίνονται στη σοβαρότητα του θέματος. Εγώ θα έλεγα ότι δεν ανταποκρίνονται καθόλου. 1 χρόνο πριν, σαν παρατηρητήριο πειραϊκής, είχαμε αναλύσει την ποιότητα της ατμόσφαιρας στον Πειραιά και είχαμε στείλει στην περιφέρεια, στο Δήμο, στο Υπουργείο, τέλος πάντων σε όλους 1 χρόνο πριν, και τίποτα ουσιαστικά δεν έχουμε λάβει από αυτούς, παρά μόνο κάποια γενικόλογα πράγματα, και ανησυχούμε πραγματικά αν καταλαβαίνουν τη σοβαρότητα του θέματος. Από το 2010 μελέτες του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, μια άλλη μελέτη το 2019 αναδεικνύουν ότι το πρόβλημα είναι σοβαρό. Η Ελλάδα έχει καταδικαστεί το Φεβρουάριο του 2023 για υπερβάσεις στην Αθήνα για τα οξύδια του αζότου, και το Μάρτιο του 2023 για τις υπερβάσεις σε ορούμενα σωματίδια στη Θεσσαλονίκη. Ξαναρωτώ, κύριε Τσελέντη,
Για τον κόσμο που το αναπνέει αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει πνευμονίες, σημαίνει καρκίνους, τι σημαίνει? Έχουμε ας πούμε οπωσδήποτε θέματα αναπνευστικά πολύ σοβαρά. Θα σας αναφέρω ας πούμε κάποια δεδομένα που υπάρχουν, αν έχετε λίγο χρόνο ας πούμε. Η Ελλάδα ας πούμε είναι 5η σε πρόωρους θανάτους από τα αιωρούμενα σωματίδια 2,5, είναι 3η από πρόωρους θανάτους από τα οξύδια του αζότου, 3η στην Ευρώπη σε πρόωρους θανάτους και 1η σε πρόωρους θανάτους από το όζον, που επίσης ας πούμε συνδέεται ως ένα βαθμό με αυτά. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ σοβαρή, για να μην, αυτή είναι η θνησιμότητα, για να μιλήσουμε και για νοσηρότητα. Δηλαδή δεν πεθαίνει ο άνθρωπος, αλλά νοσεί ας πούμε. Για την Ελλάδα πάλι, που χωρίς να σας κουράζω πάρα πολύ, έχει πολύ σημασία νομίζω αυτό, είναι ας πούμε η νοσηρότητα από διαβήτη που προκαλείται από τα οξύδια του αζότου, είναι τρίτη στην Ευρώπη στην νοσηρότητα. Άρα έχουμε αποφρακτική πνευμονοπάθεια, έχουμε διαβήτη, όλα αυτά επηρεάζουν την υγεία του ανθρώπου. Δεν πεθαίνει, έχουμε και πρόωρους θανάτους, αλλά δεν είναι, έχουμε και νοσηρότητα, δηλαδή ο κόσμος ας πούμε δεν ζει και επιβαρύνεται και το κράτος προφανώς, διότι πρέπει να πάρουν τα φάρμακά τους, να μην δουλεύουν, καταλαβαίνετε. Δηλαδή οι επιπτώσεις είναι τεράστιες και αναδεικνύεται και από το γεγονός ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο Οργανισμός Υγείας ο Παγκόσμιος ήδη μειώνουν τα όρια, ακριβώς πώς να το πω, δεχόμενοι ας πούμε ότι ακόμα και αυτά τα όρια που είχαμε πριν ήταν πολύ ψηλά σε σχέση με τη δημόσια υγεία. Αυτά είναι εντυπωσιακά, αρνητικά εντυπωσιακά ομολογώ αυτά τα οποία μας περιγράψατε, κύριε Τσελέντη. Ναι, λοιπόν, είναι δηλαδή απορώ πώς ας πούμε οι αρμόδιοι δεν έχουν συνειδητοποιήσει τη σοβαρότητα και αναγκαζόμαστε ίσως εμείς πλέον σαν πολίτες να αρχίσουμε να μετράμε και εμείς, να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο ότι κάτι πρέπει να γίνει ως προς αυτό. Εντυπωσιακή και η έρευνα, οφείλω να ομολογήσω, και αυτή μας οδήγησε σε εσάς στο να σας αναζητήσουμε και τον κύριο Παπαδόπουλο, ούτως ώστε να βγάλουμε, να επικοινωνήσουμε τα αποτελέσματα της έρευνας την οποία φέρατε σε πέρας. Να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή την κουβέντα, κύριε Τσελέντη. Και εμείς και με το καλό να τα ξαναπούμε πάλι, γιατί